Γεια σας, είμαι η Μαρία και απόψε λέω να σας κεράσω κουρού. Κουρού με τυρί, κλασική συνταγή, πολύ εύκολη συνταγή. Τι να πω, φτιάχνεται σε χρόνο 0, το ζυμάρι δεν χρειάζεται ούτε να περιμένεις να φουσκώσει, ούτε να ξεκουραστεί, τίποτα. Τα έχεις όλα έτοιμα και φτιάχνεις τα τυροπιτάκια. Τη ζύμη τη φτιάχνεις σε 5 λεπτά, τα τυροπιτάκια τα ψήνεις σε μισή ώρα, 35 λεπτά και είναι έτοιμα. Και πεντανόστιμα. Σε μία λεκάνη θα βάλουμε... Τι έβαλα δεν θυμάμαι. Καταρχάς να σας πω ότι επειδή κάνω διπλή δόση, τα υλικά που βλέπετε είναι εις διπλούν, η συνταγή όμως που θα σας δώσω είναι μία δόση, έτσι, που θα τη βρείτε ή στο τέλος του βίντεο ή στην περιγραφή κάτω από το βίντεο. Σε μία λεκάνη θα βάλω τα αυγά, το γιαούρτι, το λάδι μου είναι ηλιέλαιο. Θα τα ανακατέψω έτσι λίγο και από πάνω δεν ξέρω τι με έπιασε, είπα να το κοσκινήσω το αλεύρι. Η αλήθεια είναι ότι τα καλοκαίρια πιο συχνά κοσκινίζω, γιατί λόγω της ζέστης αυτό έρχεται λίγο και κάνει σαν να κάνει γρομπαλάκια το αλεύρι μέσα. Οπότε άμα θέλετε μπορείτε να το κοσκινήσετε. Εγώ κοιτάξτε, επειδή δεν παίρνω από το σούπερ μάρκετ τα μικρά του κιλού, παίρνω τσουβαλάκια από μήλο, ίσως γι' αυτό. Τώρα εσείς πράξτε όπως θέλετε. Βάζω το αλεύρι, στο αλεύρι θα βάλω το baking powder γιατί κάνει καλύτερη... ανακατεύεται καλύτερα και φουσκώνει μετά καλύτερα. Βάζω μετά το υπόλοιπο αλεύρι, δεν θα ανακατέψω πολύ γιατί θα βγει το λάδι όλο πίσω. Θα ανακατέψω μέχρι τη στιγμή που θα εξαφανιστεί το αλεύρι, δηλαδή θα απορροφηθεί όλο το αλεύρι. Οπότε με το που είδα ότι δεν έχει άλλο αλεύρι στα πλαϊνά του μπολ, το βάζω στο ψυγείο, το βάζω στο ψυγείο τώρα γιατί κάνει και πολύ ζέστη, έτσι. Αν είναι χειμώνας δεν χρειάζεται ούτε καν να το βάλουμε στο ψυγείο. Εν τω μεταξύ, όση ώρα θα κάθεται στο ψυγείο θα ετοιμάσω τη γέμιση. Ξαναλέω, είναι διπλή δόση αυτή που κάνω, γιατί θα κάνω ένα ταψί να φάμε και ένα ταψί θα βάλω στην κατάψυξη. Και αν με ρωτήσετε, που σίγουρα θα με ρωτήσετε αν μπαίνουν κατάψυξη, τα πάντα παιδιά μπαίνουν στην κατάψυξη εκτός από πατάτα και ρύζι. Αν είναι άψητα, αν είναι έτοιμα ψημένα, μπορούν να μπουν. Λοιπόν, αλλά αυτά θα τα πούμε καλύτερα σε ένα άλλο βίντεο που θα τα κάνω λίγο πιο αναλυτικά, γιατί πολλοί από ό,τι βλέπω ενδιαφέρεστε για τα καταψυγμένα. Έβαλα σκέτη φέτα, δεν έβαλα αλατιδιά, σκέτη φέτα, έβαλα αυγά, ήθελε λίγο αλάτι, γιατί δεν ήταν πολύ αλμυρή η φέτα μου, ήθελε λίγο αλάτι και έβαλα και μαύρο πιπέρι. Τίποτα άλλο. Τώρα εσείς δείτε ανάλογα με τη δική σας φέτα τι θα βάλετε. Πήρα τώρα το μισό ζυμάρι από το ψυγείο, ανοίγω ένα φύλλο, περίπου μισό εκατοστό να είναι. Με μία κούπα κόβω τα κυκλάκια τέλος πάντων για ευκολία. Άμα θέλετε μπορείτε να πάρετε να κάνετε μπαλάκια, να ανοίγετε μετά ένα-ένα, αλλά νομίζω αυτό είναι περιττό. Πιο γρήγορα θα τελειώσετε αν θα το κάνετε έτσι όπως το κάνω εγώ. Βάζω τη γέμιση, το κλείνω, δεν θέλει και ιδιαίτερα να τα κάνετε πολύ γιατί το φύλλο δεν ανοίγει, η ζύμη αυτή δεν ανοίγει, αλλά μην ξεχνάτε όμως ότι φουσκώνει και στο ψήσιμο το κουρού, οπότε λίγο έτσι υπολογίστε, μην είναι και πολύ γεμισμένα για να μην σας ξεφύγουν. Λοιπόν, εγώ επειδή έβαλα στην αρχή, αν είδατε, είχα 3 αυγά στο μπολάκι, έβγαλα τον ένα το κρόκο, γιατί μία δόση θέλει ένα αυγό. Ο ένας ο κρόκος τον ανακάτεψα με 2 κουταλιές της σούπας γάλα, τα ανακατεύω και αλήφω τα τυροπιτάκια. Αφού τα αλείψω, μετά θα προσθέσω σουσάμι, βάζω απλό σουσάμι, το άσπρο, άμα θέλετε μπορείτε να προσθέσετε με μίξη και με μαύρο σουσάμι, του ταιριάζει, να πω την αλήθεια, και το μαύρο σουσάμι στη γεύση, γιατί είναι λίγο διαφορετικό. Αλλά εγώ έβαλα και το σουσάμι, το κανονικό, το κλασικό, στο φούρνο στους 180 βαθμούς για 30 με 35 λεπτά, ανάλογα με τον φούρνο σας. Και αυτό είναι το αποτέλεσμα, γι' αυτό λέω γίνονται γρήγορα και πολύ νόστιμα.
Άμα θέλετε να τα κρατήσετε ίσως και λίγο παραπάνω σε πιο χαμηλή φωτιά, να γίνουν και πιο τραγανά. Αλλά εγώ νομίζω ότι έτσι είναι καλά. Τα άφησα λίγο κρύωσαν και είμαστε έτοιμοι να τα φάμε. Στο καταψύκτη θα τα βάλετε, καλύτερα θα είναι να τα βάλετε ψημένα. Στο ομό δεν ξέρω πώς θα σας... το προσπάθησα και στο ομό δεν μ' άρεσε. Ψημένα στη κατάψυξη, αφού κρυώσουν εννοείται, και μπορείτε μετά, τα βγάζετε, τα ζεσταίνετε στο μικροκυμάτων ή στο φούρνο, πιτσιλώντας λίγο γάλα από πάνω για να είναι σαν φρέσκα. Λοιπόν, αυτά είναι για σήμερα, ένα μικρό βίντεο για να μην σας τυραννάω και πολύ, θα τα πούμε στο επόμενο. Γεια σας φιλόγλυκα!